κριτικού συγγραφέα Νίκου Καζαντζάκη, ο Χριστός ξανασταυρώνεται. Η ανάγνωσή του με ενέπνευσε, με συγκίνησε και παρακίνησα μια ομάδα φίλων, μεταξύ αυτών είστε κι εσείς πολλοί εδώ απόψε, να το παρουσιάσουμε, μεταφέροντάς σας τις σκέψεις και τα κατά την κρίση μας νοήματα και μηνύματα του σπουδαίου αυτού βιβλίου. Ευχαριστούμε πολύ για την παρουσία σας εδώ, στην καρδιά της παλιάς πόλης της Κέρκυρας και στο ιστορικό βιβλιοπωλείο Blues. Ελπίζουμε να απολαύσετε την εκδήλωσή μας, που οργανώθηκε με τις φροντίδες του κ. Σπύρου Κουσταγιόλα για όλους εμάς. Θα ξεκινήσω με μια μικρή περίληψη της ιστορίας του μυθιστορήματος, τόσο για να την ξαναθυμηθείτε, αλλά και για την ανακούσετε πρώτη φορά όσοι δεν το έχετε διαβάσει ακόμη. Στη Λυκόβρηση λοιπόν, ένα σχετικά πλούσιο ελληνικό χωριό της Μικράς Ασίας, ένα παμπάλαιο έθιμο απαιτεί από τους κατοίκους να αναβιώνουν τα πάθη του Χριστού κατά τη Μεγάλη Εβδομάδα κάθε 7 χρόνια. Το μυθιστόρημα τοποθετείται στον 6ο χρόνο από την προηγούμενη αναπαράσταση και συγκεκριμένα στην ημέρα που ο Παπαγρηγόρης, ο παπάς του χωριού, έχει συγκεντρώσει τους προεστούς να διαλέξουν μερικούς από τους άνδρες του χωριού που θα υποδηθούν τους Αποστόλους και έναν που θα υποδηθεί το Χριστό στην επόμενη αναπαράσταση. Αποφασίζουν ότι το Χριστό θα υποδεθεί ο Μανολιός, ο οποίος είναι ένας απλός βοσκός, τον Ιωάννη, ο Μιχελής, ο γιος του Άρχοντα Πατριαρχέα, τον Ιούδα, ο Παναγιώταρος, που είναι ένας οξύθυμος και ψωροπερήφανος αγρότης, τη Μαγδαληνή, η νεαρή χήρα και πάρα πολύ όμορφη Κατερίνα, ο Γιαννακός ο πραγματευτής τον Απόστολο Πέτρο και ο Κωνσταντής που έχει τον καφενέ του χωριού τον Απόστολο Ιάκωβο. Εκείνη την ίδια ημέρα, αργά το απόγευμα, καταφθάνουν στη Λυκόβρηση κάποιοι πρόσφυγες από ένα άλλο χωριό της Μικράς Ασίας που είχαν καταδιωχθεί από τους Τούρκους. Πεινασμένοι, ταλαιπωρημένοι και εξαντλημένοι. Κουβαλούν στα μπογαλάκια τους τα κόκαλα των προγόνων τους, τις εικόνες τους και τα λιγοστά υπάρχοντά τους, μαζί με την ελπίδα να βρουν τρόπο να στεριώσουν και να ξαναστήσουν το χωριό τους. Ο επικεφαλής των προσφύγων, ο Παπαφώτης, ένας πράος αλλά συνάμα δυναμικός ιερέας, μιλά με τον παπά του χωριού ζητώντας του βοήθεια και προτείνοντας να του παραχωρήσουν ακαλλιέργητα χωράφια, να τα δουλέψουν οι πρόσφυγες για να τραφούν και να ωφεληθεί και το χωριό. Ο Παπαγρηγόρης όμως τους διώχνει, λέγοντας ότι φέρνουν μαζί τους επιδημία χολέρας, πράγμα που δεν ισχύει αλλά χρησιμοποιείται ως δικαιολογία έναντι του πραγματικού λόγου που είναι ο φόβος μην τους πάρουν τη γη και εγκατασταθούν στο χωριό τους. Η άφιξή τους μοιράζει τη Λυκόβρηση στα δύο, ενώ οι ιερέας και οι προύχοντες αποδιώχνουν τους απόκληρους, εκείνοι που υποδίονται τους Αποστόλους και τον Χριστό προσπαθούν να τους βοηθήσουν. Οι πρόσφυγες απευθύνονται μάταια στους χωρικούς για βοήθεια. Τελικά, με επικεφαλής τον Παπαφώτη, κατασκηνώνουν έξω από το χωριό στο άγριο βουνό της Σαρακίνας, όπου βρίσκεται ένας παλιός εγκαταλελειμμένος οικισμός. Παρόλο που ο Μανολιός, ο Μιχελής, η Κατερίνα, ο Γιαννακός και ο Κωνσταντής τους βοηθούν, μία άγρια πάλι αρχίζει να εξελίσσεται ανάμεσα στους κατοίκους του χωριού και τους πρόσφυγες που έχουν εξαγριωθεί πια από τη μακριά λιμοκτονία, τις κακουχίες και τις αρρώστιες κατά τη διάρκεια του ταξιδιού τους. Μετά από την επιλογή του στο ρόλο του Χριστού, ο Μανολιός αλλάζει μέρα με την ημέρα. Διαπιστώνει ότι τρέφει αισθήματα για την όμορφη χήρα Κατερίνα και ευνηδιασμένος από τον πόθο που τον κατακλείζει, αρχίζει να έχει τύψεις. Θεωρώντας ότι αμαρταίνει, απομονώνεται στο μαντρί του και απασχολείται δημιουργικά, σκαλίζοντας σε ένα κομμάτι ξύλου την εικόνα του Χριστού. Στο μεσοδιάστημα παραμορφώνεται το πρόσωπό του από πληγές που εμφανίζονται σταδιακά, καταλήγοντας αγνώριστος και προκαλώντας αποστροφή σε όσους τον βλέπουν. Πεπισμένος ότι η παραμόρφωση αυτή είναι η τιμωρία για τα παράνομα αισθήματά του, καλεί την αραβωνιαστικιά του το λενιό για να τον δει, να τρομάξει, έτσι ώστε να τη χωρίσει. Πράγματι,
της ανακοινώνει ότι έχει λέπρα. Εκείνη σοκάρεται και όπως φεύγει βιαστικά ταραγμένη, συναντιέται με τον Βοσκόπουλο τον Νικολιό, τον βοηθό του Μανολιού, και χωρίς σκέψη καταλήγουν μαζί στο κρεβάτι. Ο Μανολιός, μετά από αυτό, αποφασίζει να φτάσει σε όσο το δυνατόν μεγαλύτερη πνευματική, ψυχική και σωματική αγνότητα με οδηγό τον Παπαφώτη, ενώ παράλληλα συνεχίζει για να ολοκληρώσει το ξύλινο προσωπείο του Ιησού, έτσι ώστε να μπορεί να το φοράει σαν μάσκα στο δικό του. Μάλιστα, στο πανηγύρι του προφήτη Ηλία που ακολουθεί, υπερασπίζεται τους πρόσφυγες που καταφθάνουν, ζητώντας ξανά βοήθεια μάταια, και μιλά για την αξία της αγάπης και του ελέους, προκαλώντας την αντίδραση των συγχωριανών του και την οργή του Παπαγρηγόρη. Μια ημέρα ο Αγάς του χωριού βρίσκει νεκρό το Γιουσουφάκι του, δηλαδή το νεαρό αγόρι και ερωτικό ευνοούμενό του, που του κρατούσε συντροφιά και τον διασκέδαζε τραγουδώντας. Η απώλεια αυτή προκαλεί μεγάλο πόνο και οργή στον Αγά, που τυφλωμένος από τη στεναχώρια συλλαμβάνει τον παπά και τους προεστείς του χωριού της Λυκόβρησης, απειλώντας τους να κρεμάει κάθε μέρα από έναν, ξεκινώντας την Τετάρτη με τον Παναγιώταρο και τελειώνοντας την Κυριακή με τον Παπαγρηγόρη, συνεχίζοντας μετά με 5 τυχαίους συγχωριανούς τους, μέχρι να βρεθεί ποιος σκότωσε το νεαρό αγόρι και στείνει την κρεμάλα στην πλατεία. Το ξημέρωμα της Τετάρτης, ο Μανολιός βλέπει στο όνειρό του τον Χριστό και ξυπνώντας ευδιάθετος και αποφασισμένος, ντύνεται με τα καλά του ρούχα και ξεκινά για το χωριό της Λυκόβρησης μαζί με το φίλο του τον Γιαννακό. Στο δρόμο νιώθει το κορμί του να ελαφρώνει και αισθάνεται ότι οι πληγές του επουλώνονται, μην μπορώντας όμως να το πιστέψει. Ώσπου βλέπει ένα χέρι να περνάει σαν αεράκι από το πρόσωπό του και αντιλαμβάνεται ότι γιατρεύτηκε εντελώς και έχει πια την παλιά του μορφή, με μάρτυρα και τον Γιαννακό που παίρνει μεγάλη χαρά. Στη συνέχεια προετοιμάζει τον Γιαννακό να μην φέρει αντίσταση για ό,τι δει και ακούσει στο χωριό, γιατί δεν θα μιλάει αυτός, αλλά ο Χριστός που του έχει δώσει διαταγές για να τις εκτελέσει. Μόλις φτάνουν στην πλατεία, και ενώ ετοιμάζονται να κρεμάσουν τον Παναγιώταρο, παρουσιάζεται ο Μανολιός στον Αγά και χωρίς να γνωρίζει τον πραγματικό φωνιά, ομολογεί πως αυτός δήθεν διέπραξε το έγκλημα, απαλλάσσοντας έτσι τους συγχωριανούς του από την τιμωρία του θανάτου. Ο Αγάς, μην μπορώντας να κρίνει το σωστό, τον βάζει στο μπουντρούμι, μαζί με τους υπόλοιπους 5, οι οποίοι πια χαίρονται γιατί βρέθηκε ο φωνιάς. Αργότερα, ο Αγάς του ζητά να επιβεβαιώσει ότι είναι αυτός ο δράστης, γιατί μετά από ένα όνειρο που έχει δει, αισθάνεται μέσα του ότι ο Μανολιός δεν σκότωσε. Ο Μανολιός όμως ισχυρίζεται ξανά ότι αυτός σκότωσε το Γιουσουφάκι και έτσι ο Αγάς αποφασίζει να τον κρεμάσει. Οι φίλοι του επαναλαμβάνουν ότι είναι αθώος και η χήρα Κατερίνα αποφασίζει να πάει να βρει τον Αγά για να τον σώσει, λέγοντάς του πως αυτή σκότωσε το Γιουσουφάκι και όχι ο Μανολιός. Ο Αγάς μόλις την ακούει θολώνει και μπερδεμένος με τις προτροπές της να την σκοτώσει με το μαχαίρι που ήδη έχει βγάλει η Κατερίνα από το στήθος της, αρπάζει το μαχαίρι, τη μαχαιρώνει στην καρδιά και τη σκοτώνει. Αργότερα κατεβάζουν το Μανολιό στην πλατεία για να κρεμαστεί και την ώρα που περνάνε τη θελιά εμφανίζεται σαν από μηχανής θεός η Μάρθα, η παραδουλεύτρα του Αγά, και ανακοινώνει πως ο φωνιάς είναι ο Σεΐζης, δηλαδή ο άνδρας υπηρέτης του Τούρκου αξιωματούχου, δείχνοντας ως απόδειξη στο πλήθος τα ματωμένα ρούχα του Σεΐζη που έχει βρει στην κάμαρά του. Επικρατεί αναστάτωση, με τον Αγά να μην ξέρει τι να πιστέψει πια. Τελικά κόβει βία τα χαμνά του Σεΐζη και λίγο αργότερα του κόβει και το κεφάλι, απελευθερώνοντας το Μανολιό, που όμως δυσανασχετεί γιατί θέλει να εκτελέσει το θέλημα του Χριστού. Αργότερα πεθαίνει και ο άρχοντας Πατριαρχέας και ο Μιχελής ο γιος του, το αρχοντόπουλο πια του χωριού,
αποφασίζει να μοιράσει την περιουσία του στους πρόσφυγες. Όταν εκείνοι λοιπόν έρχονται στη λικόβρηση να παραλάβουν τα κτήματα, ο Παπαγρηγόρης κηρύζει το Μιχελί ανισόρροπο και ξεσηκώνει τους ντόπιους εναντίον του. Οι πρόσφυγες, εξουθενωμένοι και αδικημένοι από τη μία μεριά, και οι λικοβρισιώτες ζωσμένοι με το φόβο και επηρεασμένοι από τον Παπαγρηγόρη και τους προεστούς, που τους έχουν πείσει ότι είναι Μπολσεβίκοι οι πράκτορες οι πρόσφυγες, δηλαδή πράκτορες της Ρωσίας κατά της Τουρκίας από την άλλη, σκέφτονται σαν μόνη λύση μια μάχη μεταξύ τους για να λύσουν τις διαφορές τους. Πράγματι συγκρούονται έξω από το χωριό άγρια και ο ψύχρεμος όπως πάντα Παπαφώτης, προσπαθώντας να μην υπάρξουν θύματα, προτείνει να μονομαχήσουν μόνο οι δύο παπάδες, εκπροσωπώντας τα χωριά τους. Ενώ ο Παπαφώτης καταφέρνει χτυπήματα στον Παπαγρηγόρη τον Λικοβρισιώτη και σχεδόν έχει πάρει τη νίκη για το πίμνιό του, δίπλα τους τραυματίζεται βαριά ο Γερολαδάς και πεθαίνει. Μετά το βίαιο θάνατο του Γερολαδά, δηλαδή του δασκάλου της Λικόβρησης και αδελφό του Παπαγρηγόρη, ακολουθεί νέα σύγκρουση που καταλήγει όπως πάντα στον Αγά. Ο Παπαγρηγόρης τελικά υποδεικνύει στον Αγά το Μανολιό ως υπέτειο όλων των συμφορών και πείθοντάς τον πετυχαίνει την καταδίκη του και την παράδοσή του στους εξαγριωμένους χωρικούς. Το φανατισμένο πλήθος συγκεντρώνεται στην εκκλησία στη λειτουργία για τη γέννηση του Ιησού, όπου ο Παπαγρηγόρης αφορίζει το Μανολιό και δίνει το σύνθημα στον Παναγιώταρο, τον Ιούδα της Αναπαράστασης των Παθών, να τον εκτελέσει μέσα στην εκκλησία αποκεφαλίζοντάς τον. Στη Λικόβρηση η Αναπαράσταση των Παθών και η Σταύρωση γίνεται τελικά ξημερώματα Χριστουγέννων αντί Πάσχα. Το μυθιστόρημα τελειώνει με τη μοίρα του Μανολιού να ταυτίζεται με το δράμα του Χριστού, καθώς φτάνει παράλληλα και η είδηση της προέλασης των τουρκικών στρατευμάτων. Βρισκόμαστε πρώτης μικρασιατικής καταστροφής και της εκδίωσης του ελληνικού πληθυσμού από τη Μικρά Ασία. Αυτή ήταν η σύντομη ιστορία του βιβλίου. Να σας πω τώρα κάποιες σκέψεις μου διαβάζοντάς το. Θεωρώ ότι στο βιβλίο του Νίκου Καζαντζάκη, «Ο Χριστός ξανασταυρώνεται», παρουσιάζεται το πρόσωπο του ανθρώπου που θα υποδηθεί το Χριστό, δηλαδή ο Μανολιός, ο οποίος θυσιάζεται για να σώσει τους συγχωριανούς του από το θάνατο. Μέσα από τις σελίδες του περιγράφονται πολύ σημαντικές έννοιες όπως πατρίδα, ανθρωπιά, αγάπη, συμπόνια, θυσία και ελευθερία. Το βιβλίο αυτό είναι σύγχρονο, παρόλο που έχουν περάσει τόσα χρόνια από τη συγγραφή του. Αφού και σήμερα οι περισσότεροι άνθρωποι είναι εγωιστές και αδιάφοροι για τον πόνο του συνανθρώπου τους. Μέσα όμως στο πλήθος των αδιάφορων ανθρώπων υπάρχουν και κάποιοι που συμπονούν, σπλαχνίζονται και αγαπούν τους άλλους. Τέτοιοι άνθρωποι είναι σπάνιοι στις μέρες μας και οι πράξεις τους θα έπρεπε να είναι παράδειγμα σε όλους μας. Με το βιβλίο αυτό, ο Νίκος Καζαντζάκης μας υπενθυμίζει το μήνυμα της αγάπης που έφερε ο Χριστός στον κόσμο. Οι άνθρωποι οφείλουν να είναι αγαπημένοι μεταξύ τους και να ενδιαφέρονται ο ένας για τον άλλο. Ο ήρωας του Καζαντζάκη, ο Μανολιός, θυσιάζεται για τους συνανθρώπους του, καταδιώκεται και βασανίζεται. Η μοίρα του είναι άδικη, αλλά η θυσία του τον εξυψώνει στην αιωνιότητα όταν σκοτώνεται. Η καλοσύνη νικάται από τις δυνάμεις της ιδιοτέλειας, της πλεονεξίας και του φόβου. Έτσι, ο Μανολιός, μετά το θάνατό του, έχοντας το ρόλο του Χριστού, μεταμορφώνεται σε κάτι το αγιασμένο, ενώ ο Παπαφώτης, ο ηγέτης των προσφύγων, διατηρεί τα χαρακτηριστικά, αλλά και μερικές από τις πεποιθήσεις του παραδοσιακού ορθόδοξου ασκητή, με εκείνα του ηγέτη που θέλει όμως να βοηθά το πίμνιό του. Η σκηνή που με συγκίνησε περισσότερο είναι η σκηνή της εκτέλεσης του Μανολιού. Διαβάζοντάς της, νιώθεις την αγωνία, αλλά ταυτόχρονα και την απέραντη ηρεμία του. Θυσιάζεται για όλα όσα του καταλογίζουν και ας μην ισχύουν. Από την άλλη πλευρά είναι το εξαγριωμένο πλήθος,
που θεωρεί πως λύση σε όλα τα προβλήματα είναι ο θάνατος του Μανολιού. Είναι αξιοσημείωτο το γεγονός ότι το σύνθημα για το φόνο του Μανολιού το δίνει ένας ιερέας και αυτό το έγκλημα γίνεται στον ιερό χώρο της Εκκλησίας. Ο Παπαγρηγόρης, αφού ραντίζει όλους με το αίμα του Μανολιού, τους λέει πως έκαναν το χρέος τους και πως ο Θεός είναι μαζί τους. Σε λίγο, με απίστευτο κινησμό και υποκρισία, δίνει εντολή να καθαρίσουν το αίμα του Μανολιού, γιατί σε λίγες ώρες έχουν να γιορτάσουν τη γέννηση του Χριστού και τις αγάπης που Αυτός έφερε στον κόσμο. Ευχαριστώ πολύ.